Χαίρετε αυτοκινητόφιλοι. Είμαι ο Αναστάσιος και σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για το πώς παράγεται ένα αυτοκίνητο. Όταν οι άνθρωποι αποκτήσουμε πραγματικές γνώσεις σε ένα τομέα και ταυτοχρόνως αποφασίσουμε να εργαστούμε με αληθινά καλοπροαίρετη διάθεση, πιστεύω πως είμαστε ικανοί να δημιουργήσουμε εξαιρετικές εφευρέσεις, οι οποίες συνδράμουν σημαντικά στην αναβάθμιση του βιωτικού επίπεδου. Μία από αυτές και το αυτοκίνητο, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι από τις σπουδαιότερες ανακαλύψεις ανθρώπινης νοήσης. Η γέννηση του αυτοκινήτου έχει ακαθόριστη χρονολογία και είναι αδύνατο να αποδοθεί σε ένα μόνο άτομο. Η εξέλιξη ήρθε ομαδικά με την πάροδο των ετών από μηχανικούς και σχεδιαστές που επινόησαν πρωτοπόρες κατασκευές. Υπολογίζεται πως χιλιάδες διπλώματα ευρεσιτεχνίας σχετίζονται με τις καινοτομίες του σύγχρονου αυτοκινήτου. Αναμφίβολα, στο πέρασμα των χρόνων, ορισμένες μορφές ξεχώρισαν όπως οι Γάλλοι Νίκολα Κινιό και Γκούσταφ Τρουβέ, ο Αυστριακός Φέρντιναντ Ρέντενμπάχερ, ο Αυστρο-Ουγγαρός Φέρντιναντ Πόρσε, ο Βελγογάλος Ετιέν Λενουάρ, ο Αμερικανός Όλιβερ Έβανς, οι Άγγλοι Σάμιουελ Μπράουν, Έντουαρντ Μπάτλερ και Τζέιμς Άτικσον, οι Γερμανοί Νικολάους Ότο, Καρλ Μπένς, Γκότλεμ Ντάιμλερ και Ρούντολφ Ντίζελ, οι οποίοι θεωρούνται πατέρες τεχνολογίας των οχημάτων από πολλούς ειδήμονες. Τα πρώτα αυτοκίνητα που κυκλοφόρησαν σε δημόσιους δρόμους συναρμολογήθηκαν χειροποίητα τον 19ο αιώνα και τα απέκτησαν οικονομικά εύποροι άνθρωποι. Εκείνη τη χρονική περίοδο, οι αριστοκρατικές οικογένειες μιλούσαν γαλλικά, γι' αυτό και επικράτησε η γαλλική ορολογία για τα μέρη του αυτοκινήτου. Για παράδειγμα, το πλαίσιο το αναφέρουμε ως ασί, το κινητήρα ως μοτέρ, το κυβότιο των ταχυτήτων ως ασμάν και την ανάρτηση ως αμορτισέρ. Οι αυτοκινητοβιομηχανίες εκείνης της εποχής αγόραζαν κινητήρες από έναν κατασκευαστή και τους τοποθετούσαν σε ένα τροποποιημένο αμάξωμα, δίνοντας τη δυνατότητα στους τότε υποψήφιους αγοραστές να επιλέξουν ακριβώς πώς ήθελαν να μοιάζει μέσα και έξω το νέο τους αυτοκίνητο. Κάτι το οποίο συμβαίνει ακόμη και τώρα φυσικά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, η Mercedes 35 Horsepower, ένα αυτοκίνητο σχεδιασμένο το 1901 από τον Wilhelm Maybach και τον Paul Daimler για λογαριασμό του Emil Jelinek, ο οποίος αποφάσισε να το βαφτίσει με το όνομα της κόρης του Mercedes. Για να κατασκευαστούν όμως περισσότερα και πιο προσιτά αυτοκίνητα, οι υπεύθυνοι εξέλιξης ανακάλυψαν πως θα μπορούσαν να τυποποιήσουν τη σχεδίαση και τα ανταλλακτικά. Αντί να δημιουργείται το κάθε εξάρτημα επάνω στο κάθε αυτοκίνητο, σχεδίασαν μηχανές και καλούπια, ώστε όλα τα εξαρτήματα του οχήματος να μπορούν να φτιάχνονται σε συντομότερο χρονικό διάστημα. Αυτή η θεωρία υλοποιήθηκε από τον Ράμσον Όλτς στο εργοστάσιό του στην πόλη Μίσιγκαν της Αμερικής. Ο Όλτς κατόρθωσε να συναρμολογεί ένα Oldsmobile Model R με τεχνικές σταθερής γραμμής σε περίπου 12 ώρες. Με αυτή την επινόηση κατόρθωσε να γίνει ο πρώτος μαζικός παραγωγός προσιτών αυτοκινήτων. Από την άλλη, ο συναγωνιστής του Henry Ford, αναζητώντας τρόπους για να αυξήσει την απόδοση της δικής του γραμμής παραγωγής αυτοκινήτων, επισκέφθηκε μια επιχείρηση συσκευασίας κρεάτων στο Illinois και παρατήρησε πως οι εργαζόμενοι ήταν ακίνητοι και το προϊόν μεταφερόταν σε αυτούς μέσω λουριών. Εκείνη τη στιγμή πήρε την ιδέα και τη χρησιμοποίησε. Ενώ η σταθερή γραμμή συναρμολόγησης αυτοκινήτων της Olds είναι η πρώτη που εφαρμόστηκε επιτυχώς, η κινούμενη γραμμή συναρμολόγησης αυτοκινήτων του Henry Ford, η οποία ουσιαστικά βασίστηκε στην ίδια ιδέα, αποδείχθηκε εμπράκτος πως είναι πιο αποτελεσματική. Η γραμμή της Ford εστίασε στον καταμερισμό της εργασίας. Καθώς το αυτοκίνητο περνούσε από τον εκάστοτε σταθμό, ο εργαζόμενος είχε καθήκον να εκτελεί μια καθορισμένη εργασία σε ένα αυτοκίνητο τη φορά. Αυτό σημαίνει πως εκατοντάδες αυτοκίνητα μπορούσαν να κατασκευαστούν ταυτόχρονα σε όλο το εργοστάσιο. Στην υποδειγματική κινούμενη γραμμή της Ford, στο Michigan, ένα Model T μπορούσε να συναρμολογηθεί σε 93 λεπτά από την αρχή μέχρι το τέλος, καθιστώντας το ένα από τα πιο καινοτόμα και επιτυχημένα μοντέλα στην ιστορία της αυτοκίνησης, με πωλήσεις που ξεπέρασαν τις 15 εκατομμύρια μονάδες. Στις σύγχρονες γραμμές παραγωγής αυτοκινήτων, η αυτοματοποίηση έχει αλλάξει ριζικά τον τρόπο με τον οποίο παράγονται τα αυτοκίνητα. Τα ρομπότ φέρουν πια εις πέρα στις περισσότερες εργασίες. Ωστόσο, η φιλοσοφία λειτουργίας δεν έχει αλλάξει και τόσο πολύ σε σχέση με το σύστημα του Ford που εφαρμόστηκε τον Οκτώβριο του 1913. Ο ρομποτικός εξοπλισμός εισήχθη στα εργοστάσια τη δεκαετία του 1960 για λόγους ασφαλείας και για τη βελτίωση της αποτελεσματικότητας. Επειδή τα ρομπότ μπορούν να κάνουν την ίδια κίνηση ξανά και ξανά, με τις ίδιες ενοχές και με λιγότερα λάθη. Η χρήση των ρομπότ μείωσε σημαντικά το ανθρώπινο δυναμικό. Όμως εξακολουθούν να υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι υποχρεούνται να χειρίζονται τις μηχανές μέσω υπολογιστών
και να εγκαθιστούν εξαρτήματα των οποίων η τοποθέτηση μπορεί να απαιτεί ορισμένες δεξιότητες. Πολλά από τα εξαρτήματα που προορίζονται για τη συναρμολόγηση ενός αυτοκινήτου δεν κατασκευάζονται επί τόπου. Αντίθετα, αρκετές εταιρείες αυτοκινήτων συνεργάζονται ή προμηθεύονται εξαρτήματα όπως κινητήρες ή κυβότια ταχυτήτων από άλλους κατασκευαστές, πολλοί εκ των οποίων έχουν δικές τους γραμμές συναρμολόγησης. Οι εταιρείες αυτοκινήτων, για να είναι ανταγωνιστικές στην αγορά, είναι απαραίτητο να προσφέρουν στον κόσμο διαφορετικά μοντέλα. Κάτι που είναι δύσκολο να επιτευχθεί, καθώς η σχεδίαση και η εξέλιξή τους είναι δαπανηρή. Για να δημιουργηθεί από λευκή κολλά ένα μοντέλο, απαιτούνται χιλιάδες ώρες μελετών και δοκιμών, ούτως ώστε το αυτοκίνητο να ελεγχθεί σε πραγματικές συνθήκες και να λάβει τις απαραίτητες εγκρίσεις των προδιαγραφών προκειμένου να ξεκινήσει η παραγωγή του. Από τη δεκαετία του 1990, οι αυτοκινητοβιομηχανίες άρχισαν με όλο ένα και αυξανόμενο ρυθμό να συνεργάζονται μεταξύ τους και να κάνουν κάτι που ονομάζεται κοινή χρήση πλατφόρμας. Με τη συγκεκριμένη τακτική, σχεδιάζονται αυτοκίνητα τα οποία μοιράζονται ανταλλακτικά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να εξοικονομούνται χρήματα και να διευκολύνεται η παραγωγή. Για παράδειγμα, το Peugeot 208 δεύτερης γενιάς και το Opel Corsa έκτης γενιάς μοιάζουν και έχουν παρόμοιες δυνατότητες επειδή μοιράζονται εξαρτήματα. Το εργοστάσιο αυτοκινήτων μέσω των επίσημων εισαγωγών διανομέων της εκάστοτε χώρας λαμβάνει παραγγελίες οι οποίες εισάγονται σε ένα ηλεκτρονικό σχέδιο παραγωγής. Το κάθε αυτοκίνητο που παράγεται φέρει επάνω του ένα φύλλο προδιαγραφών που το ακολουθεί σε στάδια της συναρμογής του. Ενώ περνάει από τον κάθε σταθμό, οι συναρμολογητές διαβάζουν το εκτυπωμένο χαρτί ή σαρώνουν τον κώδικα, ώστε να ελέγχουν τον τύπο του αμαξώματος, τον κωδικό της βαφής και του εξοπλισμού. Η γραμμή παραγωγής αυτοκινήτων περιλαμβάνει εκατοντάδες στάδια και δεκάδες σταθμούς, όπου άνθρωποι και ρομπότ εκτελούν διάφορες ενέργειες προκειμένου να κατασκευάσουν και να συναρμολογήσουν τα κατά μέσο όρο 30.000 μέρη που το αποτελούν. Η διαμόρφωση ενός αυτοκινήτου ξεκινά από την κατασκευή των ανεξάρτητων τμήματων. Τα περισσότερα είναι από φύλλα γαλβανισμένου χάλιβα. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιείται αρκετά και το αλουμίνιο για εξοικονόμηση βάρους. Μόλις δοθεί το πράσινο φως για την έναρξη της παραγωγής, ποινία βάρους 30 τόνων εναποθέτονται σε μηχανήματα για να ξετυλιχτούν και να κοπούν από πρέσες και λέιζερ, ώστε να σχηματίσουν επίπεδα φύλλα. Για να αποκτήσουν τη βασική τους μορφή, τα φύλλα τοποθετούνται πάνω σε μήτρες και συμπιέζονται από τεράστιες πρέσες, οι οποίες είναι ικανές να παράγουν δύναμη πίεσης που ξεπερνά τους 2.400 τόνους. Τα έτοιμα εξαρτήματα μεταβαίνουν από τις πρέσες στους εργαζομένους επάνω σε ταινίες μεταφοράς αντικειμένων, όπου επιθεωρούνται, συλλέγονται και αποθηκεύονται για να ξεκινήσει η κατασκευή του πλαισίου. Στην πρώτη φάση, τα μικρότερα τμήματα συνδέονται μεταξύ τους με τη μέθοδο της συγκόλλησης σημείου, τη λεγόμενη πόντα. Τα μορφοποιημένα κομμάτια τοποθετούνται σε ειδικές βάσεις οι οποίες σταθεροποιούν το κάθε τμήμα σε συγκεκριμένη θέση, ώστε τα ρομπότ με απόλυτη ακρίβεια να κάνουν τις απαιτητικές ηλεκτροσυγκολλήσεις. Το πάτωμα είναι το μεγαλύτερο κομμάτι του αμαξώματος, στο οποίο συγκολλούνται είτε βιδώνονται τα περισσότερα εξαρτήματα. Ακολούθως, τοποθετούνται τα ήδη διαμορφωμένα και ελεγμένα μέρη όπως τα πλαϊνά πάνελ, αφού προηγουμένως έχουν εφαρμοστεί ειδικές κόλλες, η οροφή, οι πόρτες, τα φτερά, και το καπό. Αφού ολοκληρωθεί το πλαίσιο, το οποίο ουσιαστικά είναι ο σκελετός του αυτοκινήτου, τα υπόλοιπα μέρη στερεώνονται σε αυτό ή υποστηρίζονται από αυτό. Το συναρμολογημένο αμάξωμα για να μεταβεί στον επόμενο σταθμό καθαρίζεται και επιθεωρείται εκ νέου υπό του φωτός. Μία εξέταση γνωστή με την προσωνυμία το σώμα σε λευκή λειτουργία. Εφόσον εντοπιστούν αλλοιώσεις στις επιφάνειες, βαθουλώματα ή χαράγματα, επισκευάζονται άμεσα. Σε περίπτωση που υπάρχουν σοβαρά ελαττώματα στη γεωμετρία του σασί, οι εργαζόμενοι μπορούν να σταματήσουν το μεταφορέα και να τον απομακρύνουν από την παραγωγή. Οι κατασκευαστές σε καμία περίπτωση δεν επιθυμούν να σταματήσει η συνεχόμενη ροή της παραγωγής. Με κάθε διακοπή, το εργοστάσιο ζημιώνεται χρονικά και οικονομικά, γεγονός που καθιστά σημαντικότατη την αξιοπιστία του προσωπικού και των ρομπότ. Σίγουρα, όσο επιμελημένο και αν είναι ένα αμάξωμα, δεν μπορεί να κινηθεί χωρίς κινητήρια μέρη. Σε κοντινή απόσταση από το εργοστάσιο βρίσκεται το τμήμα που παράγει τους κινητήρες των αυτοκινήτων. Σε διαφορετική περίπτωση, τα μηχανικά εξαρτήματα παραλαμβάνονται έτοιμα και ελεγμένα από συνεργάτες ή προμηθευτές που τα έχουν κατασκευάσει. Επειδή η συναρμολόγηση των οχημάτων είναι ρηπογόνα, πολλά εργοστάσια είναι υποχρεωμένα να αναφέρουν τις περιβαλλοντικές τους επιδόσεις, συμπεριλαμβανομένης της κατανάλωσης ενέργειας, του νερού και των απορριμμάτων. Επιπλέον, χρησιμοποιούν ανανεώσιμες πηγές
και ανακυκλώνει τα απόβλητα της βιομηχανικής παραγωγής ώστε να μειώνει το οικολογικό τους αποτύπωμα. Το θεωρημένο σασί μεταβαίνει στον επόμενο σταθμό για να βαφεί. Κάθε τμήμα του βάφεται σε απλά ή μεταλλικά χρώματα με παραμέτρους που καθορίζει μέσω υπολογιστή ο κατασκευαστής. Πριν από την κύρια βαφή και μετά από χημικό καθαρισμό, βυθίζεται ολόκληρο το αμάξωμα μέσα σε λουτρό προστατευτικού χρώματος, όπου με ηλεκτροστατική μέθοδο επιτυγχάνεται μέγιστη αντιδιαβρωτική προστασία, μια ενέργεια που ονομάζεται e-coat. Η διαδικασία της ηλεκτροστατικής βαφής προσφέρει τη δυνατότητα να εισέλθει το χρώμα σε σημεία που είναι δύσκολη η πρόσβαση με άλλα μέσα. Έπειτα, στεγνώντας στη θερμοκρασία των 175 βαθμών της κλίμακας Κελσίου και λίγα λεπτά αργότερα, όλες οι ρεφές του αμαξώματος σφραγίζονται από συσκευές υψηλής πίεσης. Στο επόμενο στάδιο αφαιρούνται όλα τα σωματίδια σκόνης με τη χρήση των κυλίνδρων, οι οποίοι φέρουν φτερά από πτηνά αιμού. Αμέσως μετά, το αμάξωμα εισέρχεται στο φούρνο βαφής, όπου ασταρώνεται για να αποκτήσει την απαραίτητη βάση για το κύριο χρώμα. Όλες οι επιφάνειες είναι πλέον προπαρασκευασμένες ώστε να δεχτούν το κύριο χρώμα και το βερνίκι. Ο ψεκασμός πραγματοποιείται μέσω πιστολιών βαφής από ρομπότ ή από ανθρώπινα χέρια. Τα τελευταία χρόνια, τα αμαξώματα βάφονται κατά κύριο λόγο από ρομπότ, τα οποία έχουν προγραμματιστεί για να εφαρμόζουν τις ακριβείς ποσότητες χρώματος στις σωστές περιοχές για το σωστό χρονικό διάστημα. Κατόπιν, στεγνώνει τη βαφή εντός του φούρνου σε θερμοκρασία που υπερβαίνει τους 135 βαθμούς της κλίμακας Κελσίου. Είναι ολοφάνερο πως μόνο το εργοστάσιο κατασκευής μπορεί να εγγυηθεί και να εφαρμόσει ομοιόμορφα το χρώμα του αυτοκινήτου. Ύστερα, επιθεωρείται το φρεσκοβαμμένο αμάξωμα σε λευκό φως ώστε να ελεγχθούν και να αγελιστούν οι όποιες ατέλειες της τελικής βαφής, η οποία έχει το πάχος μιας ανθρώπινης τρίχας. Μόλις χαραχθεί ο 17ψήφιος ξεχωριστός για κάθε όχημα αριθμός πλαισίου, όπου το πρώτο του ψηφίου μας φανερώνει την προέλευση, το 10ο έτος παραγωγής και το 11ο το εργοστάσιο παραγωγής, το βαμμένο αμάξωμα μεταβαίνει στον επόμενο σταθμό συναρμολόγησης για να αποκτήσει την τελική του μορφή. Η συναρμολόγηση ξεκινά με την αφαίρεση όλων των θυρών, για να προσθεθούν κατόπιν τα εξαρτήματά τους όπως τα παράθυρα και τα μοτέρα αυτών, τα ποινία για τις κλειδαριές, τα ηχεία για το ηχοσύστημα, οι χειρολαβές, οι μπροστινοί εξωτερικοί καθρέφτες, οι τσιμούχες για τη στεγανοποίηση και οι καπλαμάδες. Με την αφαίρεσή τους, διασφαλίζεται πως η βαφή δεν θα υποστεί κάποια φθορά από την προσθήκη των προαναφερθέντων εξαρτημάτων. Επίσης, οι εργαζόμενοι έχουν ευκολότερη πρόσβαση ώστε να συναρμολογούν το εσωτερικό του αυτοκινήτου. Στη συνέχεια, αρχίζει η προσυναρμολόγηση των επιμέρους μηχανισμών και υποσυστημάτων, τα οποία περιμένουν στις αποθήκες πίσω από την κύρια γραμμή παραγωγής. Κάθε εξάρτημα πρέπει να είναι άρτιο για να παραδοθεί στους συναρμολογητές την κατάλληλη στιγμή. Το τμήμα των Logistics έχει την κύρια ευθύνη για την διαχείρισή τους και ελέγχει συνεχώς τους προμηθευτές για να διαπιστώνει αν μια ολόκληρη παρτίδα εξαρτημάτων είναι ακατάλληλη. Οι ανακλήσεις οχημάτων είναι οικονομικά σύμφορες και οι περισσότεροι κατασκευαστές κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για να διασφαλίσουν την ακεραιότητα του προϊόντος. Για την άμεση και έγκαιρη αποτελεσματικότητα, το τμήμα των Logistics έχει αυτοματοποιηθεί και ψηφιοποιηθεί. Εξοπλισμένο με προσωπικό που χρησιμοποιεί συσκευές αναγνώρισης κωδικών και με πλήρως αυτοματοποιημένα συστήματα αποθήκευσης και ανάκτησης, έχει καθήκον να φέρει άθικτο το σωστό προϊόν στη σωστή ποσότητα, στο σωστό μέρος και τη σωστή στιγμή. Στην κύρια γραμμή παραγωγής τοποθετούνται οι τσιμούχες στο αμάξωμα και το ταμπλό, μια διαδικασία που απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή. Το σύστημα μετάδοσης κίνησης που περιλαμβάνει τον κινητήρα και τον ηλεκτροκινητήρα είναι υβριδικό. Το συμπλέκτη, το κυβότιο των ταχυτήτων, τον άξονα μετάδοσης της κίνησης, το διαφορικό ή τα διαφορικά είναι τετρακίνητο, τα φρένα, την ανάρτηση και την εξάτμιση ή τα αρχικά της μέρη, προχωρά από την βοηθητική προς την κύρια γραμμή παραγωγής για να ενσωματωθεί με το αμάξωμα, μια επέμβαση γνωστή και ως πάντρεμα. Όλοι οι σταθμοί για την τοποθέτηση των εξαρτημάτων είναι εφοδιασμένοι με προηγμένα εργαλεία, σύμφωνα με τα πρότυπα του κατασκευαστή. Το σχεδόν ολοκληρωμένο αυτοκίνητο συνεχίζει την πορεία του ώστε να τοποθετηθούν. Το βοηθητικό ηλεκτρονικό κύκλωμα, η κύρια πλεξούδα έχει κατασταθεί νωρίτερα. Η επένδυση της οροφής, οι ανεμοθώρακες, τα
φωτιστικά σώματα, τα λογότυπα, οι βαμμένοι προφυλακτήρες και να βιδωθούν οι τροχοί οι οποίοι συναρμολογούνται σε άλλο τμήμα του εργοστασίου. Ακολούθως εραιώνονται τα μπροστινά καθίσματα και το τιμόνι με τον αερόσακο. Συνήθως οι πόρτες είναι οι τελευταίες που εγκαθίζονται στο αυτοκίνητο. Ύστερα πυρούνται όλα τα δοχεία με τα κατάλληλα υγρά και γίνονται τελικές ρυθμίσεις των ηλεκτρονικών συστημάτων μέσω των συσκευών e-CATS. Τα προαναφερθέντα στάδια της μαζικής παραγωγής αυτοκινήτου μπορεί να διαφέρουν ανάλογα με τη στρατηγική που ακολουθεί ο κάθε κατασκευαστής. Οι πολυτελείς αυτοκινητοβιομηχανίες, όπως για παράδειγμα η Aston Martin και η Bentley, συναρμολογούν τα αυτοκίνητα χειροποίητα σε μικρότερα εργοστάσια ή σε πλήρως ελεγχόμενες γραμμές παραγωγής ιδιότυπων προδιαγραφών, σύμφωνα με τις επιθυμίες των αγοραστών τους. Στο στάδιο της τελικής συναρμολόγησης, το αυτοκίνητο τοποθετείται πάνω σε ράουλα για να ευθυγραμμιστεί το σύστημα της διεύθυνσης με τη χρήση λέιζερ και να ρυθμιστούν τα μπροστινά φώτα. Μετά, ο εργαζόμενος ανεβάζει το αυτοκίνητο στο δυναμόμετρο και επιταχύνει μέχρι τα 150 χιλιόμετρα ώστε να ελεγχθεί η απόδοση του κινητήρα και η οδηγική συμπεριφορά. Στη συνέχεια, ελέγχεται η αποτελεσματικότητα των φρένων στο φρενόμετρο και τέλος, η λειτουργία της ανάρτησης. Το ολοκληρωμένο αυτοκίνητο οδηγείται για επαλήθευση στο τμήμα του ποιοτικού ελέγχου. Ο ποιοτικός έλεγχος θεωρείται ως μια διαδικασία ενσωματωμένη στο σχεδιασμό και σε όλους τους σταθμούς της συναρμολόγησης. Σε πολλά εργοστάσια αυτοκινήτων, για να διασφαλιστεί η ποιότητα της συναρμογής, αποσύρονται περιοδικά ορισμένα αυτοκίνητα από τη γραμμή του τελικού ελέγχου και υποβάλλονται σε δοκιμές απαιτητικών συνθηκών εντός ελεγχόμενου χώρου. Για την εξασφάλιση της στεγανοποίησης, εισέρχεται σε τούνελ όπου εκατοντάδες ακροφύσια ψεκάζουν με μεγάλη πίεση νερό για περίπου 3 λεπτά. Το αυτοκίνητο βρίσκεται πλέον στον τελικό σταθμό της γραμμής αποδοχής πελατών, όπου από κάθε οπτική γωνία επιθεωρείται λεπτομερώς η βαφή μαζί με τους αρμούς, οι πόρτες και όλα τα εσωτερικά μέρη. Πριν εξέλθει από τη γραμμή παραγωγής, δίνονται ορισμένα σημεία ή πακετάρα το ολόκληρο το αυτοκίνητο για την ασφαλή μεταφορά του. Το έτοιμο και επικυρωμένο αυτοκίνητο βγαίνει από το εργοστάσιο και σταθμεύεται στη σειρά για να παραλυθεί από τη μεταφορική εταιρεία ώστε να ταξιδέψει με τρένο, φορτηγό ή πλοίο. Στην τωρινή εποχή, με την ταχύτατα ανόδου της τεχνολογίας, οι αυτοκινητοβιομηχανίες έχουν κατορθώσει να εξάγουν από τη γραμμή παραγωγής ένα αυτοκίνητο σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα. Παρόλο που η παγκόσμια ανθρωπιστική κρίση έχει επηρεάσει την εύρυθμη λειτουργία τους, οι εταιρείες συνεχίζουν να προάγουν την συναρμογή ενός σύγχρονου αυτοκινήτου. Παράλληλα, προσφέρουν στο αγοραστικό κοινό μοντέλα υψηλότερης ποιότητας σε σύγκριση με των προηγούμενων γενιών. Αφενός μεν, η βελτίωση της τεχνογνωσίας είναι αποτέλεσμα των συνεργασιών όπως και των συγχωνεύσεων και εξαγορών που προέκυψαν λόγω των λανθασμένων πολιτικών και οικονομικών διαχειρήσεων ορισμένων κατασκευαστών. Αφετέρου δε, οι όμιλοι που δημιουργήθηκαν είναι αρκετά ευάλωτοι στον κίνδυνο της εξαγοράσεως από έναν μεγαλύτερο. Πάντως, με ελάχιστες εξαιρέσεις, τα περισσότερα σύγχρονα καινούργια μοντέλα διαθέτουν διαβεβαιωμένη ποιότητα, υψηλή ασφάλεια, εγγυημένη αξιοπιστία και ευκολία κατά την οδήγηση. Το αυτοκίνητο έχει υπόσταση για πάνω από 1 αιώνα
επέτρεψε στους χειριστές του να απολαμβάνουν τη συναρπαστική αίσθηση της οδήγησης και συγχρόνως να ταξιδεύουν ελεύθερα και άνετα σε επιθυμητούς προορισμούς. Είναι πραγματικά μια εκπληκτική εφεύρεση που την χαρακτηρίζει διαρκώς η πρόοδος της ανθρώπινης ύπαρξης.